Γεννήθηκε το 1916 στο Σταυρίν της Αργυρούπολης. Επέστρεψε στη Μητρόπολη μαζί με όλους τους ξεριζωμένους σταυριώτες που, έχοντας τα γιο τους τον Παπαθόδωρο, εγκαταστάθηκαν στα κάτω Θεοδωράκια στο Κιλκής. Πέρασαν χρόνια, τα μαλλιά του άσπρισαν και οι εικόνες του ξεριζωμού πάντα ξεπροβάλλουν μπροστά του. Τα γεννήρ και το χαμέρ θα σκούτε το χωρίον, θα σκούμες. Εδώ είναι το πιο συγκινητικό, το πιο αξιολύπητο. Έρθεν το μαύρο το χαπέρ, χειμώνας καιρός, σώνε και ολόκληρο χωρίον τενέτερον εμπέσει στράτα, γυναικόπαιδα και από πάσονης και βρέες και αέρας και κακόν και γυναικόπαιδα εμπαίνουν μέσα δρόμο για τον ξεριζωμόν. Τα περιουσίας τον να πες με τεσένα, κρεβάτα να πες, να πες. Το πολύ που επώνε και κάτι, νίκιαζε ένα άλογο. Σ' άλογο να πάνε, τι εντό θα πες και εντό θα πεις. Όλα τα περιουσία σε φέκαματα, είχαμε και τουρκοπόντιους στο Σταύρι. Και τέρνε συναχούλια μου, εφέκαματα σε κοινούς, μήπως και γυρίζομαι ο πις, να βρήκομαι τα κρεβάτα μου, να βρήκομαι την περιουσία μου. Πού να έβριξα τα εφέκαματα τους τουρκοπόντιους. Ξέρω να πάμε ρε στον βουνό, έναν αυτό, άμμο καφενείο. Πώς έλεγαν εκείνο το βουνό, Ζήγανα λεγόταν το στον δρόμο να πάμε ρε, έναν άμμο καφενείο. Συζήγανα να πάμε ρε, όπως είπα σας, σώνα, αέρας, κρύος, γυναικόπαιδα. Ξέμαμε και πάνε, κάτσαμε στο καφενείο να πες, έπαμε από έναν τσεκ και πέραμε τον κατήφορο. Τώρα με τον κατήφορο κάποτε έφτασαμε στην Άρτασαν. Άρτασα ήταν μια κομμόπολη. Στην Άρτασα εκεί έμναμε 2-3 βραδάς, αν θυμάμαι καλά. Πού έμναμε, πού να με, απέσα ζώα, με τα άλογα, με τα αυτά, απέσα ζώα έμναμε και εμείς. Απέσα ζώα. Πού να κοιμάσαι, πού να φτάσει, ούτε κρεβάτα, ούτε τίποτα. Παιδιά, είναι κάτι συγκινητικά που όταν τα λέγω η καρδία κομμούται δάκρυ. Τέλος πάντων κάποτε, έρθε ένα άλλο χαπέρ, ότι θα γυρίζουμε πίσω. Ο Παπαθόδωρος ήταν όλος άνθρωπος, λέει εμείς τώρα στρέβαμε στη στράτα και πήγαμε τα περιουσία σε μου, πήγαμε τα σενάνια μου τα φύλλα, άλλον τώρα θα γυρίζουμε και πάμε πίσω. Ας πάμε οπουδήποτε εκεί που θα πάμε. Και πράγματι, ύστερα από ένα χρονικό διάστημα, έρθε η διαταγή να ξεκινούμε. Από εκεί ασυνάρτασα ξεκινούμε, κάποτε φτάνομαι στην Τραπεζούντα. Στην Τραπεζούντα τώρα και θυμούμε, αν έμεναμε 1-2 βραδάς. Πάντως θυμούμε το άλλο, μικρός με 5-6 χρονών. Το Παπόρα τότε, η Τραπεζούντα, το Παπό και πόνε να πλεύριζε στο λιμάνι γιατί δεν είχαν αυτό, δεν μπορούσε να πλευρίσει κοντά στην πολιτεία,
Και έστεκε μακρά έστεκε. Και θυμούμε με τα καΐκια, τα μεγάλα καΐκια. Έμπαινα να πες ο κόσμος, γυναικόπαιδα. Πώς κοντινή να βούλιαζε του καΐ. Τόσο και πολλά άτομα έμπαινα πες. Σέβαμε πες μερέν. Κάποτε έφτασαμε στο βαπόρ. Ξέρετε, βγαίναμε να πάω στο βαπόρ. Πώς δεν βούλιαξε και το βαπόρ. Πώς δεν βούλιαξε και το βαπόρ από την πολυκοσμία, δηλαδή, από την πολυκοσμία. Απάντο κατά, απες μερέαν, αυκατεμπάρεα, απάνω κάτω και μάτω. Δεν το γίνεται. Πού τουαλέτας, πού θα βρεις τέτοια πράγματα, και αρχίζαν και αποθάνε ο κόσμος, και ποιος επέθανε ένα σίδερο σημέσανα και άινε για ρούψη θάλασσαν. Και από καμερέαν έλεπες τα μεγάλα το ψάρε, για πότε θα τρώνε τον πεθαμένο. Παιδιά, είναι κάτι συγκινητικά που όταν τα λέγω η καρδιά μου κομμούνται δάκρυα.